Πάρ' το ψαράκι. Κάτω βόλτα, κάτω βόλτα. Για τη μανούλα μου ρε γάμο, το να πάει αύριο ένα ψαράκι. Έλα, βάλ' το μέσα. Το βάλες. Τσοπουλέ. Πού εδώ? Για τη μανούλα μου. Αφήνω. Ναι, άφησε. Με τι ψαράκι, φίλε. Ήλεξ. Ποιο απ' όλα. Super DD. Squad Minu. Super DD. Super DD. Ήλεξ. Κάτι Γάλλους, κάτι τέτοιους, εγώ τους γάμω. Έτσι. Όχι τίποτα άλλο. Για να φάει η μανούλα μου. Καριάρα η μανούλα μου. Όπως το στείλατε. Βγάλω και μια φωτογραφία εκεί. Τι είναι αυτό? Το σκόρο λέμε. Κράτα το μοχλό. Βγάλ' το. Θα πιάσω την πετσέτα μου, δεν το βγάζω. Έλα για τη φουργαριά του μάνα σου, άντε.